Μετά την απόφαση των Ομοσπονδιών Θεσσαλίας και των Αγροτικών Συλλόγων, αποφασίσαμε σήμερα εδώ να έρθουμε αγρότες από όλη τη Θεσσαλία για να εκδηλώσουμε την αγωνία μας και να λύσουμε προβλήματα που έχουν δημιουργηθεί και διεκδικούμε από την κυβέρνηση λύση. Ανταυτού βρίσκουμε εδώ έναν δρόμο κλειστό. Στην πλήρη τιμότητα του κράτους. Το επιτελικό κράτος δουλεύει φουλ όταν έχει να αντιμετωπίσει αγρότες, εργάτες, όποιον αγωνίζει, φοιτητές, δασκάλους, υγειονομικούς, τους πάντες. Πρέπει να κάνετε να χτυπήσετε σήμερα. Να χτυπήσετε. Αυτή είναι η διαταγή σας. Βάρτηξε αντισφυξιγόνης, πας και θα ρίξετε τι, τα κρυγόνα. Σε ποιον. Σε ποιον θα τα ρίξετε. Εμείς θα περάσουμε. Σε ποιον. Θα περάσουμε, πραγματικά θα περάσουμε. Γιατί το δίκαιο είναι με το μέρος μας. Και εσείς υποφέρετε όπως και εμείς, να το ξέρετε. Δεν σας φτάνει ούτε εσάς ο μισθός, ούτε μας. Ούτε σας φτάνει το ρεύμα, ούτε μας θα φτάνει τα λεφτά να πληρώσουμε το ρεύμα και την ακρίβεια. Στα μακαρόνια, στο ρύζι, στο πετρέλαιο. Πρέπει να καταλάβει η κυβέρνηση ότι έχει σοβαρές ευθύνες για αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί εδώ στον κόβο της Νίκαιας, με τις αστυνομικές δυνάμεις να περνάνε ένα κλίμα τρομοκρατίας. Βεβαίως πρέπει να δώσουμε τα εύσημα στην κυβέρνηση, διότι όταν είναι να αντιμετωπίσει τον εχθρό λαό, ο κρατικός μηχανισμός, το επιτελικό κράτος δουλεύει άψογα και με συγχρονισμό. Όταν είναι να αντιμετωπίσει δυο δάχτυλα χιόνι, 5 εκατομμύρια αποκλείονται στα σπίτια του στην Αθήνα, όταν ρίχνει μια πλημμυρίτσα, πλημμυρίζουν τα χωράφια μας στα σπίτια και γίνονται λίμνες, και όταν παίρνει μια πυρκαγιά και καμιά εβδομάδα ανεξέλεγκτα, χωρίς αέρα, χωρίς τίποτα. Είναι κανονική η οικονομική ζωή της χώρας. Με τα χιόνια πώς κλείνει η οικονομική ζωή και δεν την ανοίγουν επί μέρες. Τότε είναι οι δυτικές εταιρείες δηλαδή και τα συμφέροντα των ιδιωτών. Εδώ τώρα είναι ο λαός εδώ. Εσείς τι προστατεύετε τώρα? Εμείς αποφασίσαμε μέσα. Προστατεύονται, κλείνουμε. Μέσα. Δεν τα δύο άδεια για να μην χάσουν χρήματα. Δεν προστατεύω τίποτα, κύριε Μαρούδα, παρά μόνο την νομιμότητα. Ποια είναι η νομιμότητα? Εμείς αποφασίσαμε για αγρότες. Για μας το νομιμότητα είναι το δικαίωμά μας. Λοιπόν, αποφασίσαμε μέσα από συσκέψεις αγροτών στους αγροτικούς συλλόγους και τις ομοσπονδίες της Θεσσαλίας να πάμε πάνω στην ΠΑΘΕ, γιατί τα προβλήματα που έχουμε αφορούν την επιβίωσή μας. Αφορούν το να μείνει η ύπαιθρο ζωντανή και να μείνουμε στα χωριά μας. Γι' αυτό βγήκαμε στον δρόμο, δεν μας βλέπει να φοράμε τίποτα. Φοράμε κάτι, είμαστε εγκληματίες. Όχι, άρα βγήκαμε εδώ για τη ζωή μας και για το μέλλον των παιδιών μας. Γι' αυτό βγήκαμε. Αυτό που πρέπει, να σεβαστείτε τον αγώνα το δικό μας, να αποσύρετε, σας παρακαλώ πάρα πολύ, να αποσύρετε τις δυνάμεις. Δεν γίνεται αυτό. Είναι αναφέρει το δικαίωμά σας να κάνετε, εν πάση περιπτώσει, τις εκδηλώσεις που έχετε αποφασίσει να τις κάνετε. Αλλά όλα έχουν ένα όριο. Και επαναλαμβάνω, η νομιμότητα. Η νομιμότητα για ποιον νόμο θα εφαρμοστεί? Για ποιον νομιμότητα? Εξηγήστε. Δεν είναι νομιμότητα το δίκαιο δικό μας. Το ότι εμείς δεν μπορούμε να επιβιώσουμε. Δεν είναι νομιμότητα, τι είναι τελικά? Τα κέρδη μιας εταιρείας είναι. Στην εθνική οδό, μάλλον δεν θα σας επιτραπεί να πάρουν. Καταρχήν για να ειρηνήσουμε και να συζητήσουμε. Να φύγουν τουλάχιστον. Είναι ειλικρινά, είναι προσβλητικό για μας, για τα παιδιά μας και για εσάς τον ίδιο, να έχετε τόσες αστυνομικές δυνάμεις σήμερα εδώ. Αντί η κυβέρνηση να ασχοληθεί με τα προβλήματα, στέλνει δυνάμεις καταστολής εναντίον των αγροτών. Είναι δυνατόν? Κάναμε 80 χιλιόμετρα μακριά για να βρούμε τι. Μόνο τα λεφτά που δίνει η κυβέρνηση στα ξενοδοχεία, η συντήρηση των ΜΑΤ. Αυτές τις μέρες θα έλυνε ένα τουλάχιστον από τα αιτήματά μας, θα το έλυνε. Η αστυνομία κάνει τις ενέργειες που οφείλει να τις κάνει. Βλέπουμε την κυβέρνηση να χρησιμοποιεί δυνάμεις καταστολής ενάντια σε αγρότες, αγωνιζόμενους βιοπαλαιστές αγρότες, που το μόνο που βγήκαν εδώ να κάνουν είναι να διατρανώσουν την αγωνία που έχουμε και για μας και για όλους μας, να μπορέσουμε να ζήσουμε και να συνεχίσουμε καλλιέργεια. Και μάλιστα σήμερα δεν υπάρχει ούτε ένας εισαγγελέας, άρα δεν νομίζω σε κανένα κράτος χωρίς εισαγγελέα να κλείνουν δρόμο. Έτσι, αυτόματα. 15 κλώβες εδώ, τι έχετε να αντιμετωπίσετε, ειλικρινά λέω τώρα. Τι έχετε, πώς βλέπετε εμάς εδώ, τι μας βλέπετε, εγκληματίες? Κύριε Τζέλα, γνωριζόμαστε. Αυτό λέω, μας βλέπετε εγκληματίες. Μην με επαναφέρετε πάλι πίσω. Όχι, τι να επαναφέρω. Για να ξαναλέμε τα ίδια. Τι να επαναφέρω. Οι δεκαετίες που επαναφέρει η κυβέρνηση με αυτή τη στάση, λες και έχουμε, δεν επιτρέπεται και δεν είναι συνδικαλιστικό μας και συνταγματικό μας δικαίωμα να διαμαρτυρόμαστε και να κινητοποιούμε τον κλάδο μας.
Πριν τρία χρόνια ανέβηκαμε πάνω. Το κατοχυρώνεται ακόμα και αυτό το σύνταγμα που ψήφισε αυτή η κυβέρνηση. Το κατοχυρώνεται και το συνδικαλιστικό μας δικαίωμα να αγωνιζόμαστε για τον κλάδο μας και την επιβίωσή μας. Το κατοχυρώνεται. Κατοχυρωμένο είναι. Εκτός και αν έγινε άρση αυτό το ελευθεριώνα μας το πούν, θα το ξέρουμε. Θα μας το πούν, το ξέρουμε. Λοιπόν. Να μας το πείτε εσείς. Εάν η αστυνομία είναι, το αποφασίζουμε και διατάζουμε. Θα ξέρουμε. Θα το πείτε εδώ, ακούν και οι κάμερες. Η αστυνομία εφαρμόζει απλώς τον νόμο, κύριε Μαρούδα, τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Και εμείς εφαρμόζουμε την απόφαση από το δικαστικό όργανο. Η απόφαση μας είναι αυτή να διεκδικήσουμε τα δίκαια προβλήματα. Δεν λειτουργείται εκτός νόμου. Δεν λειτουργείται εκτός νόμου. Οφείλεται σε βοηθά. Στον τον ήπειρατε όμως για να είστε. Έτσι από το πούλο, δηλαδή η αστυνομία με αυτά μας σήμερα. Παραδεχτείτε ότι η κυβέρνηση έδωσε εντολή να έρθετε να υποδείξετε τους αγρότες. Είστε να είστε στην κυβέρνηση. Είμαι ο Γενικός Αστυνομικός Διευθυντής Περιφέρειας Θεσσαλίας. Ναι, το ξέρουμε, σας ξέρουμε. Και τα μέτρα, αυτά ελήφθησαν με εντολή δική μου. Δεν είναι κάτι ξεχωριστό. Δεν είναι κάτι. Δηλαδή, ο Θεοδωρικάκος δεν ξέρει τίποτα. Όχι, γιατί δεν μίλησα στους συντηλέτες. Ο Θεοδωρικάκος είπε κάτι ότι καταλαβαίνει. Αυτό είναι το κράτος τους. Και σε αυτό πρέπει να απολογηθούν και σε εμάς και σε όλο τον ελληνικό λαό για την ανικανότητά τους και όχι γι' αυτό το χάλι. Και θα πρέπει να πούμε ότι η αστυνομία με το βασικό επιχείρημα ότι εφαρμόζει τον νόμο, παραβιάζει ίδια τον νόμο αφού έχει κλείσει το δρόμο, έχει κλείσει την κατεύθυνση προς την Εθνική και πάνω απ' όλα, όπως μας λένε, χωρίς κυβερνητική εντολή. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση γιατί αλλιώς η αστυνομία δρά ανεξέλεγκτα και πρέπει να μας απαντήσει η κυβέρνηση και το αρμόδιο Υπουργείο εάν η αστυνομία δρά κάτω από τους νόμους του κράτους ή ανεξέλεγκτα. Ζητάμε πρώτον εάν έχει δοθεί πολιτική εντολή για την παρουσίαση εδώ, ναι ή όχι. Αυτά τα ξέρετε. Προφανώς έχει δοθεί. Δεν μπορεί να δράει η αστυνομία. Ακόμα και σε επίπεδο περιφερειακής διεύθυνσης, περιφερειακού διευθυντή, αυτόμουλα. Έχει συνεννοήσεις και παίρνει και τις εντολές της. Εδώ για να μ' αφήσουν εμένα να περάσω να έρθω εδώ με το αυτοκίνητο, πήραμε την έγκριση του αρμόδιου διευθυντή. Δεν ξέρω αν ήταν εσείς, αν ήταν κάποιος άλλος που έχει την ευθύνη που γίνεται το μοντέλο του χώρου. Από εκεί και πέρα, το δεύτερο είναι, επειδή υπάρχει εμπειρία και άλλων ετών σε αντίστοιχες αγροτικές κινητοποιήσεις, είναι αυτό που βάλαν μόλις τώρα οι αγρότες. Πού είναι ο εισαγγελέας αυτή τη στιγμή? Επικοινωνήστε με τον πολιτικό προϊστάμενο και βρείτε μια λύση, γιατί εμείς θέλουμε πολιτικές λύσεις από την κυβέρνηση. Γι' αυτό κάνουμε την κινητοποίηση. Δεν θέλουμε ούτε την αστυνομία, ούτε να συγκρούμαστε με την αστυνομία, ούτε τίποτα. Δεν είναι αυτός ο στόχος μας. Για να κάνετε τη μανούβρα, θα σας κάνω ένα χώρο 100 μέτρων. Εντάξει. Πάμε να το δούμε. Να δούμε το σημείο μαζί. Πάστε με πειράσουμε από εκεί. Άμα περάσουμε τρία άτομα, θα σπάσουμε τον μπλόκο. Άμα περάσουμε τρία άτομα, θα σπάσουμε τον μπλόκο. Ξεκινήσαμε για να μπορέσουμε να στρατοπεδεύσουμε σε αυτή τη φάση σήμερα και να ενισχύσουμε και τον μπλόκο μας αύριο με νέα τρακτέρ και με νέες δυνάμεις, να υπάρξει μια αποχώρηση των αστυνομικών δυνάμεων προς τα πίσω, να υπάρχει ένας χώρος εδώ για να μπορέσουμε να κινηθούμε, να κάνουμε τις μανούβρες, να στήσουμε τα τρακτέρ και τέλος πάντων σε αυτό συμφωνήσαμε. Να πάμε κι εμείς να στήσουμε τα τρακτέρ, επιδιώκοντας όμως ξεκάθαρα να ενισχύσουμε τον μπλόκο. Υπάρχουν προβλήματα μεγάλα, υπάρχουν συνάδελφοί μας που για τον ΑΒ λόγο μπορεί να μην βγήκαν σήμερα, αλλά η καρδιά τους είναι εδώ. Υπάρχουν συνάδελφοι που πρέπει να καταλάβουν και να πάρουν την ευθύνη τους ότι εδώ θα λυθούν τα προβλήματα, ότι αν καθίσουμε στο σπίτι μας, κανένα πρόβλημα δεν θα λυθεί και δεν μπορούμε να καλλιεργήσουμε. Και με αυτή την έννοια θα συνεχίσουμε να δυναμώσουμε τον μπλόκο αύριο, χωρίς να παρετιόμαστε από την προσπάθειά μας να απαιτήσουμε από την κυβέρνηση να αποσύρει τις αστυνομικές δυνάμεις
και να μπορέσουμε να κάνουμε τον μπλόκο στην ΠΑΘΕ εκεί που πρέπει. Είναι μια πολιτική ευθύνη που έχει η κυβέρνηση και θα πρέπει να τη σκεφτούν πολύ σοβαρά, γιατί δεν λύνονται τα προβλήματα με αυτόν τον τρόπο.